είμαι ο Μαρίνος και σήμερα θα είναι η μέρα 2 που προσπαθούμε να τύχουμε το Bundafruit. Σας παρακαλώ κάντε ένα subscribe, ένα like και comment. Και το καμπανάκι για να μην χάνετε ούτε ένα βιντεάκι. Και για να δούμε τι θα τύχουμε. Ξέρω ένα πράγμα που παλιά το χρησιμοποιούσα και τύχανα πάρα πολύ καλά φρούτς. Για το γράψουμε εδώ πέρα. Όχι. Όσοι δεν ξέρουν γίνεται αυτό και βασικά κανείς δεν το ξέρει αφού είναι το δεύτερο μου βίντεο. Τέλος πάντων. Ωραία. Και για να δούμε τι θα τύχουμε. Και τύχαμε Dark δεν είναι και τόσο καλό, για να το έχω ήδη. Ναι, το έχω και σε 2 άρα δεν μπορώ να το βάλω τώρα. Ας το δώσω σε αυτόν. Επίσης παιδιά, στο προηγούμενο βίντεο δεν ξέρω αν το είδατε, αλλά έχω το MAM 189 Mastery. Και κοντεύω να πάρω το STEM P. Για να δούμε τι fruit που πουλιέται. Τι fruit πουλιέται. Το ice. Το βάση το καλύτερο. Ρε, ο άλλος ντροπάρει το duck που έδωσα, Έκανα trades, damn. Λέγεται damn αυτός. Rubber. Diamond. Τι είναι αυτά? Έχει τα map, έχει ghost, δεν έχει barrier, έχει τι φάση, ice, taxi, flame, spike, smoke, bomb, spring, σιγά μου το δώσει αλλά κάνω ναι, καλά σιγά μου το δώσει, Ωραία. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Σας παρακαλώ, σας το ξαναλέω. Κάντε ένα subscribe, ένα like και ένα comment. Αντίο.